γραμμικό. Μια ώρα κάνω παρατήρηση, ναι, και με έχετε φτάσει στα ωριά μου τώρα. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ τώρα, όμως τρέμομαι, βλέπεις. Πού απαγορεύεται. Ποιος κανονισμό. Ποιος κανονισμός. Ποιος στο λεωφορείο αυτή τη στιγμή λέει για την ιδιοκτησία του. Για λόγους ασφαλείας. Δεν το κάνει για λόγους ασφαλείας. Για λόγους ασφαλείας δεν μπορώ να Σε οδηγήσω. πίτης που ποιος δεν μπορεί να οδηγήσει. Έχει σταματήσει το λεωφορείο. Βγάλε τα μπλε γυαλιά τώρα να πούμε και προχώρα. Βγάλε τα μπλε γυαλιά και προχώρα. Βγάλε τα μπλε γυαλιά και προχώρα στον προορισμό σου. Άντε προχώρα. Θα κάνω δεξιά και θα πάω Δεξιά στην αστυνομία. τι θα κάνεις. Τι θα κάνεις. Και έχει σταματήσει στη διαδρομή. Γιατί δεν μπορώ. Για λόγους ασφαλείας. Εισιτήριο έχετε εσείς. Μα γιατί είσαι, έχω εισιτήριο, δεν το κατάλαβα. Σταματή.